Hi, I'm Michael. We're in Thessaloniki now. We're gonna go for the cultural tour, which is like a city tour but much cheaper. It will cost us €2 for the whole city, and you have the timetable here. Basilica Virgin Mary, built in 5th century. Δεξιά βλέπετε τη Ρωμαϊκή Θεσσαλονίκη, κυρίες και κύριοι. Βλέπετε ένα μιας ρωμαϊκής πλατείας του 3ου αιώνα, με βάσεις κοιώνων και καταστήματα που περιέβαλαν. This is the Aristotle Axis and Aristotle Square. Είναι η μοναδική πλατεία όχι μόνο στην πόλη, αλλά σε όλη την χώρα, που η UNESCO χαρακτήρισε το 2001 έργο τέχνης. Θαυμάσια πλατεία με εντυπωσιακά κουμπί. Ακριβώς, κάτω από την αψίδα. Πολύ σωστά. Η ιστορική σημασία του είναι τα ψηφιδωτά της της χώρας, της Κωνσταντίνου πόλεως. Αριστερά το διοικητικό μέγαρο, this is the government house, που μετρέπει σε αυτό το διοικητικό Μακεδονίας Θράκης. Μόνο που είναι τα ψηφιδωτά της χώρας, στην πόλη. Αριστερά το σύμβολο της πόλης, η μεγάλη βασιλική του Αγίου Δημητρίου. On your left, you can see the Basilica of St. Demetrios. Βαλουκλή, ποιος έχει πάει στο Βαλουκλή? Το Βαλουκλή της Θεσσαλονίκης, το ναό της Παναγίας της Λαοδηγήτριας. On your right, you can see the Church of the Virgin Mary of the Rabbit. The church is dependent from the Patriarchate of Constantinople. Φραντίον και εδώ πριν ήταν το ναό της Παναγίας των Χαλκιών. Φοβερές ομοιότητες, καθώς άλλο στη Θεσσαλονίκη ήταν η βασιλεύουσα πόλη του Βυζαντίου. Built in 13th century. On your right, you can see the St. Paul Cathedral. Την αρχαία πόλη από την Ακρόπολη. Πού θα δούμε τα θαλάσσια νύχη, καθώς η αρχαία πόλη εκτινόταν από πόντους. Δεξιά μας βλέπουμε τον πύργο του Τριγωνίου. On your right, you can see a tower. This is the Trigonal Tower. Από εκείνον τον πύργο έχουν καταφέρει να διασπάσουν την άμυνα της πόλης και να εισβάλλουν στην συμβασιλεύουσα η Τούρκη το 1430, την 29η του Μάρτου. Δεξιά μια πύλη που μας οδηγεί στον πύργο του Τριγωνίου. Passing this gate, you can go to the Trigonial Tower. δεξιά θα συναντήσουμε τη Μονή Πλατάνου. Βλέπουμε εκεί Παρίσι από στον άπλο
υπάρχει το σπίτι του Μεχμέτ Αλή. Δεξιά, τώρα πίσω από το πτυχίο αυτό, βρίσκεται το κημητήριο των Αρμενίων. This is the cemetery of Armenians. Κύριε Αποστολή. Το αντίστοιχο επαρέλθον σχετική στην Καβάνα. Το χωπομείο. Αριστερά, βλέπετε το ναό του Αγίου Δημητρίου, που είναι στο Βασίλικα σε Δεμέτριο. Δεξιά επάνω, προφήτης Ηλίας, Byzantine Church located north. This is the top of the lake. Stay on the boat and we will go later to see another monuments. After 30 minutes, we'll go there. Προσώπο, διαδραμάτισε ρόλο στο υπόστο της πόλης. Εδώ για παράδειγμα είναι ο τάφος του εκτέσεως του Νικολάου Τερμαν. Τάφος μιας καλής όμης περίοδου του Μαγειρικού. Αριστερά το κτίριο της παλαιάς φιλοσοφικής σχολής. Μαγκιολεύ. This is the old building of the School of Philosophy. It was built in 1888 by Italian architect Italiano Poselli. Εδώ υπήρξαν μεγάλες μορφές των ελληνικών γραμμάτων. Εδώ, ας πούμε,